Η άμεση και μεγάλη κινητοποίηση της πυροσβεστικής υπηρεσίας Κιλκής που ενισχύθηκε με εναέρια μέσα είχε σαν αποτέλεσμα να τεθεί υπό έλεγχο η πυρκαγιά στο όρος Μπέλες, βόρειο-δυτικά του οικισμού Καβαλάρης. Η φωτιά ξέσπασε στις 3 το μεσημέρι της Τετάρτης, πολύ κοντά στον οικισμό και εξαιτίας των ισχυρών ανέμων που επικρατούσαν εκείνη την ώρα, απλώθηκε γρήγορα, ευτυχώς στην αντίθετη κατεύθυνση από αυτή του οικισμού, αλλά μπήκε στην πευκόφητη δασική περιοχή του βουνού. Η ενημέρωση που είχα από τον διοικητή της πυροσβεστικής υπηρεσίας ήταν ότι το μεσημέρι κατά τις 3 η ώρα είχε φωτιά. Σε όλο αυτό το διάστημα κατέφθασαν εκεί πυροσβεστικά οχήματα όλων των τύπων. Υπήρχε συνδρομή από το Δήμο Κιλκής, όπου πήγε εκεί η υδροφόρα του Δήμου. Ήταν μηχανήματα Greater και TV προκειμένου να δημιουργήσουν ζώνες ασφαλείας για να μην κινδυνεύσουν οι κατοικημένες περιοχές, που δεν έγινε αυτό. Η φωτιά ανέβαινε προς τα πάνω, προς το βουνό δηλαδή, προς τα σύνορα με την Βουλγαρία, επάνω στο Πέλες. Και επειδή ήταν δύσκολη η πρόσβαση των αισθημάτων, χρειάστηκε συνδρομή των εναέριων μέσων. Με το που έκαναν την εμφάνισή τους οι πρώτες φλόγες, σήμανε κόκκινο συναγερμός, με ισχυρές δυνάμεις της πυροσβεστικής να αντιδρούν άμεσα και συντονισμένα. Έτσι λοιπόν, στο σημείο έσπευσαν 51 πυροσβέστες με 3 ομάδες πεζοπόρων τμήματων και 17 οχήματα, έχοντας και τη βοήθεια του Δήμου Κιλκής με υδροφόρα και μηχανήματα έργου. Παράλληλα, τα μέγιστα πρόσφεραν άνδρες του Δασαρχείου Κιλκής και της Αστυνομικής Διεύθυνσης Κιλκής. Καθοριστική εξάλλου ήταν η συμμετοχή στην κατάσβεση 2 καναντέρ και 1 ελικοπτέρου, τα οποία τροφοδοτούνταν γρήγορα από την παρακείμενη λίμνη Δοϊράνης και τα οποία επιχειρούσαν στα δύσβατα σημεία του δάσους. Είχαμε μια αρκετά μεγάλη φωτιά, αλλά χάρη στις προορισμένες ενέργειες των πυροσβεστικών δυνάμεων του Νεμού Κιλκής, με τη συνδρομή 2 καναντέρ και 1 ελικοπτέρου, δύστηκε η φωτιά πριν από την νύχτα. Έφυγε σε ασφαλή, την έχουν κυκλώσει και πλέον προσπαθούν να την παρακολουθήσουν για να μην ζωντανέψει πάλι. Αλλά νομίζω ότι οι σπεριδές ενέργειες θα είναι καταληκτικές για τη σβήσιμότητα. Με την αποχώρηση των εναέριων μέσων στη δύση του ηλίου, η πυρκαγιά είχε τεθεί υπό έλεγχο. Ωστόσο, στο σημείο παρέμειναν και επιχειρούσαν όλο το βράδυ ισχυρές πυροσβεστικές δυνάμεις για να αντιμετωπίσουν τις αναζωπηρώσεις στην πολύ μεγάλη έκταση που είχε απλωθεί η πυρκαγιά. Αξίζει να σημειωθεί πως το έργο των πυροσβεστών βοήθησε σημαντικά το γεγονός πως στην περιοχή υπήρχαν καλοσυντηρημένοι δασικοί δρόμοι από την πλευρά του Δασαρχείου και του Δήμου Κιλκής. Γεγονός που βοήθησε στο να προσεγγίσουν την πυρκαγιά τα πολλά πυροσβεστικά οχήματα. Εμείς εδώ στο Κιλκής φέτος, αν και είχαμε αρκετές φωτιές, μικροεστίες κτλ., κατασβέστηκαν όλες άμεσα, γρήγορα και δεν δημιουργήθηκε ιδιαίτερο θέμα. Αυτή ίσως θα ήταν η μεγαλύτερη σε έκταση φωτιά και σε ένταση όλη την καλοκαιρινή περίοδο, όλη την περίοδο όπου έχουμε την επιφυλακή. Και νομίζω ότι θα είναι και η τελευταία ενόψη του συνεφόρου. Μπορεί η μεγάλη πυρκαγιά να τέθηκε υπό έλεγχο και να αποφεύχθησαν τα χειρότερα, όμως όπως αναφέρει χαρακτηριστικά ο Δήμαρχος Κιλκής Δημήτρης Κυριακίδης, άπαντες βρίσκονται σε εγρήγορση και επιφυλακή, αφού όπως λέει με νόημα, ο χειρότερος σύμβουλος σε τέτοιες περιπτώσεις είναι ο εφησυχασμός. Αλλά χρειάζεται πάλι επιφυλακή, χρειάζεται εγρήγορση, χρειάζεται προσοχή και νομίζω όλοι μας, γιατί οι περισσότερες εκ των πυρκαγιών δημιουργούνται από ανθρώπινο λάθος. Από ανθρώπινη αμέλεια. Δεν θέλω να πιστεύω ότι έγινε κάτι με σκοπό. Αυτά είναι θέματα τα οποία θα τα αναζητήσει το ανακριτικό της πυροσβεστικής. Σε κάθε περίπτωση χρειάζεται επιφυλακή, εγρήγορση και προσοχή από όλους. Πάντως, το φετινό καλοκαίρι στο νομό Κιλκής υπήρξαν αρκετές περιπτώσεις με εκδήλωση πυρκαγιάς, οι οποίες όμως ευτυχώς αντιμετωπίστηκαν και κατασβέστηκαν χωρίς να προκαλέσουν ανυπολόγιστες ζημίες και καταστροφές.